Καλωσορίσατε αγαπημένοι φίλοι της Magiacook για άλλη μια φορά στην κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξω σπανακόριζο, ένα αγαπημένο φαγητό που το φτιάχνω όλες τις εποχές του χρόνου. Δεν υπάρχει περιορισμός στα υλικά, γιατί κάθε φορά ανάλογα με την εποχή το τι βρίσκω βάζω στην κατσαρόλα μου. Το σημαντικό φυσικά είναι να βάλω το σπανάκι και το ρύζι. Τώρα που είναι χειμώνας, το σπανάκι είναι άφθονο και τρυφερό. Το καλοκαίρι μπορεί κανείς εύκολα να το βρει στα σούπερ μάρκετς κατεψυγμένο. Συνεπώς, δεν έχετε καμία δικαιολογία για να μην φτιάχνετε και να μην απολαμβάνετε με την οικογένειά σας αυτό το φαγητό. Πάμε να σας δείξω πώς το φτιάχνω εγώ το χειμώνα. Λοιπόν, το χειμώνα, όπως σας είπα, το σπανάκι είναι πάρα πολύ τρυφερό. Έχω πάρει 1,5 κιλό σπανάκι. Αυτό είναι αυτό που λένε το σπανάκι baby. Είναι πάρα πολύ τρυφερό και γι' αυτό θα το βάλω έτσι χωρίς να το κόψω. Εάν βρείτε σπανάκι μεγαλύτερο, τα φύλλα του είναι μεγαλύτερα, τότε θα το ψιλοκόψετε. Αυτό που έχει σημασία στο σπανάκι και σε όλα τα λαχανικά που θα σας πω, είναι να τα πλένετε πολύ καλά. Πρέπει να φεύγουν όλα τα ξένα σώματα, να φεύγουν τα χώματα, να φεύγουν τα διάφορα φάρμακα με τα οποία ρατίζονται τα λαχανικά. Είναι πολύ σημαντικό να τα καθαρίζουμε, τουλάχιστον να φεύγουν τα εξωτερικά ό,τι υπάρχει, και να μπορούμε να απολαμβάνουμε όσο το δυνατόν πιο υγιεινό φαγητό. Γι' αυτό εδώ επιτρέψτε μου να σας πω κάποια σκεύη που χρησιμοποιώ εγώ στην κουζίνα μου για να μπορώ να καθαρίζω τα λαχανικά και τα χόρτα. Λοιπόν, έχω εδώ αυτή την μεγάλη λεκάνη, τη χρησιμοποιώ μόνο για την κουζίνα, δεν είναι για ρούχα, δεν είναι για καμία άλλη δουλειά. Τι κάνω, βάζω τα χόρτα μου ή τα λαχανικά μέσα που έχουν φύλλα, τη γεμίζω με νερό και αρχίζω να τα μουλιάζω και τα αφήνω να κάτσουν τα αιζήματα, δηλαδή να κάτσουν όλα τα χώματα κάτω. Αυτό εδώ το σκεύος που βλέπετε μη σας μπερδεύει είναι το σουρωτήρι μου. Αφού κάνω αυτό, χωρίς να το πολύ ανακατεύω, μετά τα βάζω σε ένα άλλο σκεύος ή στο νεροχύτη μου που γεμίζω και εκεί νερό και κάνω τη μεταφορά από το νεροχύτη εδώ, πλένοντάς τα 4-5 νεράκια. Αυτό κάνω με το σπανάκι. Τώρα, αυτό που θα χρησιμοποιήσω, όπως σας είπα, σε αυτή την εκδοχή, τη χειμερινή εκδοχή του σπανακόριζου που φτιάχνω, είναι τα πράσα. Θέλω να προσέξετε και τα πράσα. Τα πράσα τι γίνεται. Έχουν εδώ πάνω χώματα. Γι' αυτό, δείτε το βίντεο εδώ, παίζει, να δείτε πώς πρέπει να καθαρίζουμε τα πράσα, ώστε να μην έχουμε μέσα στο φαγητό μας δυσάρεστες εκπλήξεις. Το ίδιο λοιπόν θα κάνω και με τα υπόλοιπα υλικά που χρησιμοποιώ, τα οποία είναι τα μυρωδικά. Εντάξει, το κρεμμύδι το ξερό που έχω δεν έχετε να καθαρίσετε τίποτα και να πλένετε, απλά θα το ψιλοκόψετε. Χρησιμοποιώ μαϊντανό, πολύ καλό καθάρισμα και σε αυτό, άνηθο, κρεμμυδάκι φρέσκο και σφελίτσι. Εδώ επίσης να πω ότι κατάφερα και ανακάλυψα ότι το σφελίτσι είναι το κοινό γνωστό μυρώνι, που είχαμε ένα προβληματισμό έτσι στο βίντεο με τους κολοκυθοκεφτέδες που σας έδειξα. Επίσης, αυτό που θέλω να πω είναι ότι από αυτά εδώ τα μυρωδικά μπορείτε να χρησιμοποιείτε στις σαλάτες σας, στα φιλαράκια, όπου τα θέλετε τρυφερά, και να κρατάτε τα κοτσάνια και να τα φτιάχνετε φαγητά, όπως το σπανακόριζο ή πίτες. Εδώ, ας πούμε, στο σφελίτσι δεν έχω χρησιμοποιήσει φιλαράκια, αλλά τα κοτσάνια. Αυτό που θέλω να προσθέσω πριν ξεκινήσω το μαγείρεμα είναι ότι με αυτή τη συνταγή θα λάβω μέρος για το διαγωνιστικό κομμάτι που διοργανώνει το Βήμα Γκουρμέ για τον καλύτερο food blogger του 2016, και τα υλικά που θα χρειαστώ για το ρύζι και θα βάλω και ντομάτα, θα πάω στη γωνιά του χορηγού να τα πάρω για να φτιάξουμε αυτό το φαγητό. Και αφού κάναμε τα ψώνια μας, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι σχετικά με την ντομάτα, εάν είναι καλοκαίρι θα χρησιμοποιήσετε ντομάτα όριμη. Πάντα σας προτείνω να χρησιμοποιείτε υλικά που είναι φρέσκα και της εποχής τους. Εντάξει, αν δεν έχουμε μία φρέσκια ντομάτα, όλοι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ντοματάκια, πολτό, χυμός ντομάτας, ό,τι θέλουμε από τα συσκευασμένα. Όσον αφορά για το ρύζι, άλλοι χρησιμοποιούν σπυρωτό, άλλοι χρησιμοποιούν γενικώς με τα ρύζια, όσον αφορά τις κατηγορίες, τις ποικιλίες μάλλον, δεν το πολύ έχω.
Εγώ χρησιμοποιώ αυτό εδώ το ρύζι, που είναι λίγο χοντρό και κάνει λίγο πιο άσπρο, κάνει μια διχρωμία. Αυτό το ρύζι με έχει βολέψει και το χρησιμοποιώ σε σπανακόριζο, σε γεμιστά, σε σούπες. Γενικώς λοιπόν έχω ένα θεματάκι με τα ρύζια. Και δεν ξέρω, απλά όμως ψάχνω ένα ποιοτικό ρύζι. Το συγκεκριμένο, οι τύποι είναι πάρα πολύ καλοί, μας ενημερώνουν, λέγεται Σαν Αντρέα. Τέλος πάντων έχει πολλές πληροφορίες εδώ. Αυτό που θέλω να σας πω, το νόστιμο που θέλω να σας πω, λεφτά θα πάρω. Λοιπόν, το νόστιμο που θέλω να σας πω είναι ότι εγώ είμαι coach surfer. Λοιπόν, κάποια εποχή φιλοξένησα στον καναπέ μου, αυτό είναι ο coach surfer, φιλοξενεί διάφορους φίλους coach surfer στον καναπέ του. Λοιπόν, ένα ζευγάρι Κινέζων. Και για να τους ευχαριστήσω, τους είχα φτιάξει γεμιστά. Εντάξει, ένα πολύ παραδοσιακό φαγητό και οι Κινέζοι λοιπόν, αυτό το ζευγάρι, δεν πίστευαν με τίποτα ότι μπορεί η Ελλάδα να παράγει ρύζι. Δεν το δέχονταν, βέβαια το ταψί το άδειασαν. Λοιπόν, εγώ επέμενα, σίγουρα θα πάρω πολλά λεφτά, διότι από τη Μεσσηνία που κατάγομαι, ξέρω ότι από τα πολύ παλιά χρόνια υπήρχαν οριζόνες και ξέρω ότι ακόμα υπάρχει μια πολύ μικρή παραγωγή. Από ό,τι βλέπω αυτό το ρύζι, είναι από τη Θεσσαλονίκη. Είναι από τον τόπο μας λοιπόν. Χαίρομαι πάρα πολύ που μπορούμε και καταναλώνουμε προϊόντα από τον τόπο μας ελληνικής παραγωγής και πολύ ποιοτικά. Αν αντέξατε την πολυλογία μου, τότε ελάτε μαζί μου πίσω για να φτιάξουμε το σπανακόριζο. Σε μια μεγάλη και φαρδιά κατσαρόλα ρίχνω 2 τρίτα του ποτηριού του νερού ελαιόλαδο. Προσθέτω κομμένα σεροδέλες, 4 με 5 πράσα. Ένα κρεμμύδι μεσαίου μεγέθους ψιλοκομμένο και τα αφήνω να τσιγαριστούν για λίγο, δηλαδή απλά να μαλακώσουν. Ανακατεύω να γυαλίσουν, που λένε οι παλιές νοικοκυρές. Τώρα που μαλάκωσαν αρκετά, θα ρίχνω σιγά σιγά το σπανάκι. Και λέω σιγά σιγά για να μπορέσει να μαραθεί και να χωρέσει την κατσαρόλα όλο. Πήρα 1,5 κιλό σπανάκι, ακαθάριστο. Τώρα πόσο βγήκε δεν ξέρω, να σας πω την αλήθεια δεν έχω και πολύ μεγάλη φύρα, γιατί ήταν πολύ καλής ποιότητας. Και κάνουμε αυτή τη διαδικασία μέχρι να το ρίξουμε όλο. Σιγά σιγά το σπανάκι θα μειώνεται στον όγκο του και θα προσθέτω. Αυτό το σπανάκι είναι baby, οπότε μπορώ να κάνω πολύ ωραίες σαλάτες. Λοιπόν, μπορείτε να ψήσετε στήθος φιλέτο κοτόπουλου, να βάλετε το σπανάκι ομό στο πιάτο σας και να προσθέσετε τα κομμάτια του κοτόπουλου από πάνω, φτιάχνοντας ένα ωραίο dressing με λάδι και λεμόνι και έχετε ένα πολύ ωραίο διαιτητικό πιάτο. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το σπανάκι πάλι με τον ίδιο τρόπο, έτσι όπως είναι το baby ομό, και να ψήσετε φιλέτα σολομού 3 λεπτά από τη μία, 3 λεπτά από την άλλη, να φτιάξετε ένα ωραίο dressing με μουστάρδα, λάδι και λεμόνι και να ραντίσετε από πάνω το σολομό και το σπανάκι. Καλά, κάντε το και θα με θυμηθείτε. Και μην ξεχνάτε να βάζετε την υπογραφή σας. Πιπεράκι, φρέσκο τριμμένο πιπεράκι, αυτά τα 2 πιάτα το θέλουν. Βλέπετε τόσο μεγάλο όγκο που είχε και πόσο έχει μειωθεί τώρα ο όγκος από το σπανάκι. Λοιπόν, συνεχίζω προσθέτοντας τα υπόλοιπα μυρωδικά, όπως είπα. Μαϊντανό, άνηθο, φρέσκα κρεμμυδάκια και σφελίτσι. Και μάραθο. Ή άνηθο αν έχετε. Ανακατεύω να πάνε παντού. Θα ρίξω αλατάκι και, πολύ σημαντικό για μένα, αυτό το φαγητό τώρα το χειμώνα νοστιμίζει πάρα πολύ με μισό κουταλάκι του γλυκού μπούκοβου. Θα προσθέσω το χυμό ντομάτας που σας είπα, περίπου μισό ποτήρι χυμού. Δεν το θέλω να γίνει πολύ κοκκινιστό. Βλέπετε, θέλω απλά λίγο έτσι να ροζίσει το ζουμάκι. Θα προσθέσω ευθύς αμέσως νερό από το βραστήρα, γύρω στα 3 ποτήρια. Θα χαμηλώσω την εστία μου, να μην χογλάζει τόσο πολύ. Θα σκεπάσω και θα αφήσω να μισοβράσει για λίγο το φαγητό.
Έχουν περάσει περίπου 6 με 7 λεπτάκια και τώρα θα δοκιμάσω να δω εάν είμαι στη φάση για να προσθέσω το ρύζι. Λοιπόν, τι κάνω. Αυτό εδώ είναι το κοτσάνι από ένα σπανάκι, το οποίο όπως καταλαβαίνετε θα είναι και το πιο σκληρό του μέρος. Το πιάνω και βλέπω ότι είναι μαλακό, δηλαδή μπορεί κάποιος να το φάει. Άρα θα ρίξω το ρύζι για να συνεχιστεί το μαγείρεμα, να γίνουν πολύ καλά όλα τα λαχανικά, μέχρι που θα βράσει και το ρύζι. Το ρύζι σε αυτό το σακουλάκι είδα ότι χρειάζεται γύρω στα 10 με 15 λεπτά βράσιμο. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι εγώ πλένω πάντα το ρύζι. Το ξέρω ότι μπορεί να φύγει κάποια ποσότητα από τον άμυλο που μπορεί να τον χρειαζόμαστε, όμως εγώ πάντα πιστεύω ότι πρωτεύον σημασίας έχει η υγιεινή. Για μένα καλό είναι όλα τα ρύζια, τις φακές σας, τα φασόλια σας, να τα πλένετε πρώτα. Θα κρατήσω αυτήν εδώ την ποσότητα, θα ανακατέψω τώρα για να δω αν θα το ρίξω όλο ή όχι. Δεν θα ρίξω άλλο γιατί καθώς θα βράσει το ρύζι θα φουσκώσει και θα διπλασιαστεί. Νομίζω ότι είμαι καλά και με την ποσότητα του νερού. Εάν θέλετε, εάν δεν έχετε πολύ νερό στην κατσαρόλα σας, θα προσθέσετε λίγο νεράκι για να μην σας κολλήσει το ρύζι και να βράσει. Οπότε σκεπάζω την κατσαρόλα και αφήνω να μισοβράσει και να μείνει το φαγητό μόνο με το λαδάκι του σχεδόν. Αφού πέρασαν 10 λεπτά βρασμού του φαγητού, τι θα κάνω? Θα σας δείξω το κόλπο πώς θα έχετε το τέλειο σπανακόριζο. Θα δοκιμάσετε το ρύζι. Το κλείνω. Γιατί? Το ρύζι έχει βράσει, αλλά δεν έχει βράσει τελείως. Θέλει ακόμα 1-2-3 λεπτάκια. Δεν είναι κρατσανιστό, έχει βράσει. Οπότε, θα σκεπάσω την κατσαρόλα, δεν έχω ζουμιά, είμαι εντάξει, και θα αφήσω το φαγητό να ξεκουραστεί μέχρι να σερβίρω. Τότε το ρύζι θα απλωθεί σε όλο το μεγαλείο και θα γίνει τέλειο. Και για να δούμε τι κάναμε. Μαγεία κάναμε. Δεν είναι ζουμερό, είναι όπως πρέπει. Θέλω να σας δείξω πώς είναι και μέσα στην κατσαρόλα. Είναι ακριβώς ο ζωμός, η ποσότητα που θέλω. Αλλά η γεύση του δεν περιγράφεται. Σας παρακαλώ, φτιάξτε το. Είναι πεντανόστιμο και είναι και υγιεινό. Και κάτι ακόμα. Στον τόπο μου τα πολύ παλιά χρόνια συνήθιζαν να βάζουν μέσα στο φαγητό και τσιγαρίδα. Λοιπόν, αν θέλετε κάντε το. Εγώ το συνοδεύω με ωραίες ελιές ξιδάτες καλαμών και επίσης φυσικά και με τυράκι φέτα πάει τέλεια. Αν σας αρέσουν οι μαγειρικές μου, αν σας αρέσει η πολυλογία μου, δεν έχετε παρά να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, είναι δωρεάν, και να σας έρχεται ενημέρωση για ό,τι νεότερο ανεβαίνει. Θέλω πάρα πολύ να βλέπω τα σχόλιά σας σε όλα τα social media που συμμετέχει η Magiacook. Μην ξεχάσετε να ψηφίσετε για το διαγωνισμό και φυσικά περιμένω τις φωτογραφίες σας από τις δικές σας δημιουργίες. Μέχρι το επόμενο βίντεο, τα λέμε.